Ωραία, ένα βασιλικό. Τέλεια. Γιατί είναι τόσο μεγάλη τα φύλλα? Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dice simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices no conoceremos que es que no. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos ya que sí, que no, que frenes. Αφού βράσει για 2 λεπτάκια, είναι η ώρα να προσθέσω 400 ml γάλα.
στείλει chopsticks. Cheers. Πολύ έξυπνο αυτό. Ευχαριστώ. Έχει παγώσει αρκετά, αλλά δεν είμαι σίγουρη θα βγει το σχήμα του όταν το βγάλω. Για να δούμε. Ωραίο, Πολύ ωραίο και νοσηρό και... Τρομερό και το καλοκαίρι. Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk on the moonlight till dawn. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't. I wish I could stop time. Stay in this moment when we think about going. Just stay with me for a little while. Got myself free falling deep into your eyes. Για βάλε το σφαιράκι σου λίγη ελαφρόπλα μέσα. Λίγη κάπου έτσι. Ναι, ναι. Λίγο, φτάνει. Τσίμα, τσίμα. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι το αρκούδι. Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Για βάλε την άλλη ντομάτα. Να κάνω το χέρι. Ναι, ναι. Βάλε το εκεί στο μέσα.
εδώ. Εμείς είμαστε. Κοίτα, είμαστε και πήγαινε, δεν καταλαβαίνεις. Εμείς είμαστε. Ναι. Σ' αρέσει? Ναι. Μου αρέσει πολύ για την ακρίβεια. Θέλουμε ένα σπάγκο. Όχι, όχι, καλά. Έχουμε μία γλάσσα πάνω, αλλά δεν έχουμε...
παρατηρήσει ότι το ξύδι είναι το καλύτερο για να βγάζει τις ροσμές από ψάρι ή από αυγά. Να ρωτιέμαι πώς θα γίνει αυτό το dip, ελπίζω να είναι ωραίο. Με τρομάζω να χρησιμοποιώ τόσο πολύ σκόρδο. Βασικά είναι η πρώτη φορά που έχω χρησιμοποιήσει τόσο πολύ σκόρδο στη ζωή μου. Μπορεί να φαίνεται λες και έχω γεμίσει πάρα πολύ την κατσαρόλα, αλλά όσο θα βράσει θα χαθεί ο όγκος του, οπότε θα χωράει μια χαρά. Κάνε μπουρμπουλήθρες. Ναι, βράζει. Δεν το δω, Ωραίο. Πολύ ωραίο σως. Good. Και τα βλήτα, φοβερά. Εθιστικό στο δίπλα. Ναι. Mm.